Καλημέρα κύριε Καργάκο. Καλή σας ημέρα κύριε Χατζηνικολάου και περαστικά σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να κουβεντιάσουμε. Ξέρω ότι δεν παρακολουθείτε αυτή την καινούργια σειρά που έχει ξεκινήσει στο Sky το 1821. Τον τελευταίο καιρό, και μιλάμε για μία διετία, δεν μπορώ να παρακολουθήσω τίποτα, γιατί τα χρόνια που έχω μπροστά μου είναι λίγα και τα έχω αφιερώσει στην ολοκλήρωση κάποιου πνευματικού έργου. Όχι, δεν το είπα για να σας αδικήσω, το είπα για να εξηγήσω ότι στους ακροατές μας ότι δεν θα συζητήσουμε πάνω στο περιεχόμενο αυτής της σειράς. Θέλω όμως να έχω τη δική σας άποψη για το 1821, με την έννοια ότι έχουν ακουστεί κάποια πράγματα που έρχονται σε αντίθεση με την κοινή αντίληψη της ιστορίας, με το κοινό αίσθημα για την ιστορία. Κύριε Χατζηνικολάου, περιμένοντας να μιλήσω στην εκπομπή σας, άκουσα κάποια παλιά λαϊκά τραγούδια. Θα ήθελα να θυμίσω σε εσάς και στους ακροατές σας ότι στα χρόνια της δικτατορίας ένα τραγούδι που πραγματικά χάλασε κόσμο και είναι αυτό που ανέδειξε τον Γιώργο Νταλάρα, ήταν αυτό που έλεγε «Να ήταν το 21». Σωστά. Σήμερα ο λαός δεν λέει τι ήταν το 21, ξαναλέει να ήταν το 21. Γιατί νοσταλγούμε ήρωες επειδή βλέπουμε γύρω μας νάνους. Το 21 δεν είναι ένα σημείο της ελληνικής ιστορίας. Ήταν για μια ολόκληρη εποχή ένα παγκόσμιο σύμβολο. Δεν θα σας πω τι έγινε στην Ευρώπη. Σας λέγω μόνο ότι στην Αμερική αμέσως μετά την έναρξη ελληνικής επαναστάσεως μια αρτιγέννητη πολιτεία ονομάστηκε Υψηλάντης. Αντιλαμβάνεστε ότι πρόκειται για ένα γεγονός οικουμενικής διαστάσεως, το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί μας έχει πιάσει μια μανία καταστροφής και θέλουμε μαζί με την καταστροφή της τωρινής Ελλάδος να καταστρέψουμε και το χτες. Εκτός εάν νιώθουμε ότι είμαστε πάρα πολύ μικροί και δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα μεγέθη του παρελθόντος. Στο όνομα της ιστορικής αλήθειας ισχυρίζονται ότι ενεργούν όσοι σήμερα μιλούν με έναν τρόπο που μας ξενίζει για το 1821 και ακούγονται πράγματα που τουλάχιστον στην πλειοψηφία των Ελλήνων ηχούν παράξενα, όπως για παράδειγμα ότι τα πρώτα 300 χρόνια της τουρκοκρατίας περνάγαμε καλά με τους κατακτητές και μόνο τα τελευταία 100 χάλασε το κλίμα, ή όπως για παράδειγμα ότι έγιναν και αγριότητες από τη μεριά των Ελλήνων όπως στην Τριπολιτσά κατά την Επανάσταση. Και ακόμη ότι οι Έλληνες αγωνιστές είχαν ως κίνητρο την απόκτηση κτηματικής περιουσίας. Δηλαδή ότι περίπου η Επανάσταση ήταν ένα είδος real estate για τους αγωνιστές του 21. Ακούστε να σας πω, όταν ήμουν νέος και είχα γράψει ένα βιβλίο τότε γενικής ιστορίας στην Καθαρέουσα εκείνη την εποχή, είχα σημειώσει το εξής: είναι ευτυχής η αλήθεια μιας ιστορίας όταν δεν χρειάζεται προς επιβεβαίωση επισήμους μαρτυρίας. Από τη στιγμή που δεν καταδεχόμαστε να προστρέξουμε στα σπηγάς, τότε πάντες αδεώς εκ του κιανού του εθέρος λαμβάνουμε, διό και δυνάμεθα να λέγουμε ό,τι θέλουμε. Κύριε Χατζηνικολάου, το 1821 θέλει μελέτη. Είναι 20.000 οι σελίδες που απαρτίζουν τις ιστορίες του Σπηλιάδη, του Τρικούπη, του Φιλίμωνος, του Φωτάκου, του Μιχαήλ Οικονόμου, του Φρεντζή, του Κασομούλη, του Μακρυγιάννη και 15 ή 16 άλλων από μνημονευματογράφων. 10 χρόνια διέθεσα στο Αρχείο Αγωνιστών του 21 για να κάνω μετρήσεις και να κάνω και υπολογισμούς για να δείξω πόσοι ακριβώς ήταν οι συμμετέχοντες, και θα σας πω κάτι που θα εντυπωσιάσει πιθανώς και τους ακροατές σας. Οι αγωνιστές του 1821 κατά μέσο όρο ήσαν άνθρωποι 28
ετών. Επρόκειτο δηλαδή για ένα κίνημα νέων ανθρώπων. Σε ό,τι αφορά την περίφημη τουρκοκρατία, την οποία μερικοί αμφισβητούν ότι ήταν, θέλω να πω ένα πράγμα, ότι εάν ήταν τα πράγματα τόσο αγαθά, γιατί είχαμε 11 πρώτου 21 επαναστατικά κινήματα. 11 επαναστατικά κινήματα. Και μάλιστα ένα πήρε και μεγάλη έκταση με επικεφαλή τον επίσκοπο Τρίκης, τον Διονύσιον, τον αποκαλούμενο φιλόσοφο, τον οποίον έγδαραν οι Τούρκοι και το δέρμα του το μετέφεραν στη Μακεδονία και στη Θράκη μέχρι την Κωνσταντινούπολη για να κατατρομοκρατούν τον πληθυσμό. Ήταν τόσος ο τρόμος ο οποίος απλώθηκε, ειδικά στις περιοχές της Αγγής Κωνσταντινούπολεως, ώστε οι Θρακιώτες, ως τη νεότερη εποχή λέγανε ένα στιχούργημα, ο κάδες στο φαρμάκι το ήπιαμε στη Θράκη. Αν ήταν τα πράγματα τόσο καλά, γιατί ο λαός μας έχει τόσο δυσάρεστες παραδόσεις? Θα μου πείτε ότι οι παραδόσεις μπορεί να έχουν και ένα στοιχείο υπερβολής. Θα σας πω ένα πράγμα, ότι είναι παράδοση δεν είναι ψέμα. Ο λαός εξοραίζει τα γεγονότα ή τα διωγγώνει τα γεγονότα, αλλά δεν τα ψευτίζει. Μπορεί και ο Ανθοπόλης να ρίχνει χρυσόσκονη στα τριαντάφυλλα, αλλά τριανταφυλλιά, ο θάμνος υπάρχει. Με άλλα λόγια, δεν μπορούμε δηλαδή, επειδή εφαρμόζουμε, προσέξτε, μία πολιτική προσεγγίσεως με την νεότερη Τουρκία, πράγμα το οποίο έχουμε κάνει κατ' επανάληψη και στο παρελθόν, να αλλάζουμε κάθε λίγο και λιγάκι την ιστορία. Γιατί την έχουμε αλλάξει πολλές φορές την ιστορία μας, υπηρετώντας πολιτικές σκοπιμότητες. Και θα σας πω ένα χαρακτηριστικό. Λέτε ότι μπορεί να σχετίζεται, κύριε Καρκάκο, όλη αυτή η κουβέντα τώρα με τα σενάρια περί συνεκμετάλλευσης στο Αιγαίο και με την προσέγγιση που υπάρχει ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία? Δεν το αποκλείω. Μπορώ να σας πω ότι ένας μαρξιστής ιστορικός, ο οποίος ήταν και δάσκαλος δικός μου, ο Γιάννης ο Κορδάτος, στην μεγάλη ιστορία του, την πεντάτομη που έβγαλε από τον 20ο αιώνα, γράφει στην εισαγωγή του ότι ακόμα και το βιβλίο που είχε βγάλει ο Κωνσταντίνος Άμαντος, σεβάσιμος ιστορικός, είναι και αυτό, κινείται και αυτό πάνω στη νέα γραμμή την οποία είχε χαράξει το ΝΑΤΟ εκείνη την εποχή για μια προσέγγιση Ελλάδος και Τουρκίας. Όπως επίσης και μετά το σύμφωνο φιλίας Βενιζέλου Ατατούρκο, πάλι έγινε μια προσπάθεια να απαλληλθούν τα πράγματα ώστε να σταματήσουν να σταματήσει και κατά κάποιον τρόπο αυτή η αντιτουρκική διάθεση η οποία υπήρχε εκ μέρους του ελληνικού πληθυσμού. Πάντοτε η ιστορία συμβαίνει όταν είναι εξυρτημένη να υπηρετεί πολιτικές σκοπιμότητες. Ιδιαιτέρως δε στον παρόντα καιρό, που η ιστοριογραφία εξαρτάται από διάφορα κέντρα, οικονομικά, πολιτικά κτλ. Πάντοτε είναι στην υπηρεσία μιας πολιτικής γραμμής. Οι ανεξάρτητοι ιστορικοί τύπου Θουκυδίδη δεν είναι δυνατόν να επιβιώσουν στη σύγχρονη εποχή. Εκτός εάν θέλουν να είναι μοναχικοί καβαλάριδες. Τώρα, διαβάζω σε ένα κείμενό σας για τη σημερινή Ελλάδα ότι το να λες πως είσαι Έλληνας σήμερα στην Ελλάδα κάνει κακό στην υγεία και στη σταδιοδρομία. Δεν διαπρέπουν οι απόγονοι του Λεωνίδα, αλλά του Εφιάλτη και του Νενέκου. Και θέλω να μου πείτε κάτι παραπάνω πάνω σε αυτό. Κοιτάξτε, για τον Εφιάλτη πρέπει να πω δύο πράγματα. Ότι είναι καιρός να αποκαταστήσουμε το όνομα του Εφιάλτη και δεν εννοώ τον προδότη των Θερμοπυλών. Απευθύνουμε προς τον νέο Δήμαρχο Αθηνών και του προτείνω να τιμήσει τον Εφιάλτη, τον πρόδρομο του Περικλή, έναν άνθρωπο ο οποίος άνοιξε δρόμο στον Περικλή και προέβη σε τολμηρές δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις και σε θύμα δολοφονίας. Έρχομαι στον Νενέκο. Ο Νενέκος ήταν ένας μικροκαπετάνιος, ο οποίος στην αρχή του αγώνα ομολογουμένως προσέφερε σημαντικές υπηρεσίες. Αργότερα όμως υπήρξε μεταξύ εκείνων οι οποίοι προσκύνησαν τον Ιμπραήμ και το παράδειγμά του εμιμήθησαν κι άλλοι. Και αν δεν έβγαινε ο Κολοκοτρώνης, δεν αποφυλακιζόταν ο Κολοκοτρώνης ώστε με σύνθημα τσεκούρι και φωτιά να ξαναζωντανέψει την επανάσταση στο Μοριά, ο νενεκισμός θα είχε κυριαρχήσει. Ο Νενέκος εκτελέστηκε από εξάδελφό του
ύστερα από υπογραφή την οποία έβαλε ο Κολοκοτρώνης μέσα σε μια εκκλησία, αφού προηγουμένως προσευχήθηκε. Το άσχημο είναι ότι αυτός ο μενεκισμός, ο οποίος εκδηλώθηκε και στα χρόνια της Ιταλογερμανικής κατοχής, αρχίζει να κερδίζει έδαφος και στην παρούσα εποχή. Είμαστε διατεθειμένοι να δεχθούμε κάθε τι το οποίο λέγεται εις βάρος της Ελλάδος και να μην υποστηρίξουμε αυτά τα οποία μπορεί η Ελλάδα να έχει κάνει προς όφελος άλλων. Ένα παραδειγματάκι θα σας πω. Όταν ήμουν στρατιώτης το 504, εκείνον τον φοβερό χειμώνα του 63-64, το τάγμα το δικό μου ήταν υποχρεωμένο να κρατάει ανοιχτό το Κυρλί Νταρβέν, δηλαδή το στενό του κλειδίου, για να μπορούν να ανεφοδιάζονται τα Σκόπια όταν είχε συμβεί ο μεγάλος εκείνος σεισμός. Ήμουν κι εγώ στην περισυλλογή των νεκρών, 1040 νεκροί. 6 στρατιώτες μας έχασαν τα πόδια τους από τα κρυοπαγήματα. Πόσο αυτό είναι γνωστό στους Σκοπιανούς αλλά και στους υπόλοιπους Έλληνες. Δεν είναι γνωστό το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει πράξει για τους Άραβες τόσο πολλά πράγματα, αλλά ποια είναι η ανταπόδοση την οποία οι Άραβες έχουν κάνει έναντι της δύσμηρης Ελλάδας στον παρόντα καιρό, που πραγματικά χρειαζόμαστε τη συμπαράσταση πολλών. Η Ελλάδα στέκεται πάντοτε στον πλευρό των αδικημένων, αλλά όταν η Ελλάδα αδικείται, δεν βλέπω να υπάρχει κανένα σύμμαχος να μας συμπαρασταθεί ή έστω και εχθρός. Δεχθήκαμε τον τελευταίο καιρό προσβολές επί προσβολών από δημοσιογραφικά έντυπα της Γερμανίας και όμως δεν είδα καμία αντίδραση, ας το πούμε, στον ευρωπαϊκό τύπο υπέρ των Ελλήνων. Αν εξαιρέσουμε έναν μεγάλο σκηνοθέτη Γάλλο, ο οποίος στο φεστιβάλ των Κανών είπε τα πράγματα έξω από τα δόντια. Δηλαδή πρέπει κατά κάποιον τρόπο να αγαπήσουμε αυτόν τον ερμοτόπο, γιατί αν δεν τον αγαπήσεις τον τόπο αυτό, δεν αγαπήσεις την ιστορία σου. Δεν μπορεί να είσαι σωστός πολίτης, δεν μπορείς να έχεις φοροδοτική συνείδηση, δεν μπορείς να έχεις, ας το πούμε, την ευσυνειδησία του ανθρώπου ο οποίος αισθάνεται την ανάγκη, μπαίνοντας μέσα στο λεωφορείο, να χτυπήσει το εισιτήριό του. Πράγματα τα οποία μπορώ να πω ότι οφείλονται σε ένα πνεύμα αντιπατριωτισμού, το οποίο έχει καλλιεργηθεί δυστυχώς μέσα στο ευρύτερο ελληνικό κοινό. Ότι η Ελλάδα είναι πλέον μια ξοφλημένη υπόθεση, ότι το να λες τη λέξη είμαι Έλληνας πρέπει να βάζεις ας πούμε ως συντακτικό παράδειγμα και τη λέξη συμπάθειο. Έλληνας με το συμπάθειο. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ένα κουρελιασμένο παρόν πρέπει να κουρελιάσει και ένα ένδοξο παρελθόν. Πείτε μου κάτι, κύριε Καργάκο, στην σειρά αυτή την οποία εγώ έχω παρακολουθήσει, στον τίτλο... Εγώ δεν έχω παρακολουθήσει. Ναι, εντάξει, το ερώτημά μου θα είναι ερώτημα στο οποίο μπορείτε να απαντήσετε. Ο τίτλος του πρώτου επεισοδίου ήταν «Η γέννηση ενός έθνους». Και άκουσα να λένε ότι δεν υπάρχει ελληνικό έθνος, ότι ήταν επινόηση διανοητών πριν από την Επανάσταση για να ενωθούν οι διάφοροι ξένοι λαοί που ήταν στην ελληνική επικράτεια και να αποκτήσουμε έτσι και μια εύνοια στο εξωτερικό. Και ότι δεν έχουμε ουσιαστικά καμιά βιολογική, να το πω έτσι, συγγένεια με τους αρχαίους προγόνους μας. Μάλιστα διακομώδησαν το γεγονός ότι ορισμένοι από εμάς νομίζουμε ότι καταγόμαστε από τους αρχαίους Έλληνες. Και θέλω να έχω και τη δική σας άποψη. Κοιτάξτε, οι φυλετικές θεωρίες με αφήνουν αδιάφορο, γιατί λίγο πολύ παραπέμπουν, μπορεί να μας οδηγήσουν και στον Χίτλερ. Θα σας πω το εξής. Ο Φερνάν Μπροντέλ, ένας κορυφαίος μεσαιωνολόγος, βρίσκει εθνικούς πυρήνες στα πρώτα μεσαιωνικά χρόνια για λαούς της Ευρώπης, που δεν είχαν αναπτύξει κανέναν μέχρι τότε πολιτισμό, ενώ πνευματικό πολιτισμό. Πώς θα αγνοήσουμε την ύπαρξη, έστω σε λανθάνουσα κατάσταση ελληνικής εθνότητας, στον ελληνικό χώρο, που και υπό συνθήκες δουλειές και εν διασποράς ανέδειξε τόσο μεγάλες πνευματικές φυσιογνωμίες. Αλλά επειδή αυτά τα λέγω εγώ που είμαι Έλληνας, θα ήθελα να σας παραπέμψω σε έναν Τούρκο ιστορικό της προπολεμικής εποχής, γιατί κατά τη μεταπολεμική περίοδο και οι Τούρκοι προσαρμόσουν την ιστορία τους προς τις απαιτήσεις της νεότερης τουρκικής πολιτικής. Ο Νικηφόρος Μοσχόπουλος, ένας άνθρωπος αγνοημένος παντελώς, τουρκομαθής,
ο οποίος είχε γνωρίσει και τους κορυφαίους Τούρκους πολιτικούς της παλαιότερης εποχής και τον Κεμάλ, έχει βγάλει ένα βιβλίο, νομίζω το 1952, που έλεγε πώς βλέπουν την ελληνική επανάσταση οι Τούρκοι ιστορικοί. Και αναφέρεται σε έναν κορυφαίο Τούρκο ιστορικό, δυσπρόφερτο το όνομά του, θα τον πω έτσι απλά, Τζεβδέτ. Κανονικά δεν μπορώ να το προφέρω γιατί δεν προφέρεται στα ελληνικά, είναι Δέλτα Ζήτα το αρχικό. Τζεβδέτ. Ναι, Τζεβδέτ. Λοιπόν, η προσεπανάσταση... Είμαι καλύτερος στην προφορά από εσάς αυτήν, διότι οι ρίζες μου είναι στη Σμύρνη και στην Αδριανούπολη. Το ξέρω, κύριε Νικολάου. Ναι. Μην ξεχνάτε ότι έχω γράψει και την ιστορία της Αλεξανδρουπόλεως. Και θέλω μετά να πούμε και μια λέξη και έτσι να κλείσουμε και για τη Θράκη σε σχέση με το 1821. Να σας πω και για τη Θράκη. Σας είπα προηγουμένως. Ναι, μου είπατε. Ο Κάδες στο φαρμάκι το ήπιαμε στη Θράκη και στο κάτω Καζηράφης οφείλουμε να αποτίσουμε φόρο τιμής και στην γειτονική προς την Ανδριανούπολη και γενέτειρα κατά κάποιον τρόπο την ιστορική Ένω. Λέγει λοιπόν ο εν λόγω ιστορικός, η προσεπανάσταση ροπή των Ελλήνων είναι υπόθεση παλαιά. Όταν ο Σουλτάνος Μωάμεθ Β, ο Πόρθητης, εκυρίευσε την Κωνσταντινούπολη, ή το φυσικό ότι στα καρδίας των ητιθέτων και υποταγέντων Ελλήνων, ότι έμεινε ο προς επανάκτηση της ανεξαρτησίας και της κρατικής εξουσίας πόχθος. Διότι κατά τας ιδέας των νόμιμος κυβέρνησης των ή το μόνοι ή των αυτοκρατόρων της Ανατολής, δηλαδή του Βυζαντίου. Επομένως, πάσα άλλη κυβέρνηση εθεώρουν δεσποτική. Και συνεχίζει. Οι Έλληνες, προσέχτε, οι Έλληνες, τους οποίους οι Φράγκοι ονομάζουν Γκρεκέ και εμείς Ρώμιους, είχαν καταστεί διάσημοι σε ολόκληρο τον κόσμο. Βραδύτερον όμως αναφανέντες οι Ρωμαίοι κατέκτησαν όλα στις ελληνικές πόλεις. Οι δε Έλληνες, αναμειχθέντες με ταυτόν, έλαβαν το όνομα Ρωμοί. Από τις εποχές του Κωνσταντίνου μέχρι του Στινιανού, επίσημος γλώσσα του κράτους, ήτο η λατινική, αλλά οι κάτοικοι ομίλουν όλη την ελληνική. Ως εκ τούτου δε βραδύτερο το κράτος χρησιμοποιεί την ελληνική ή της όμως παραφθαρίσα κατήντησε η σήμερα λαλουμένη ρωμαϊκή γλώσσα. Όταν λοιπόν οι κάτοικοι, όταν οι Τούρκοι ιστορικοί αναγνωρίζουν την ύπαρξη Ελλήνων σε όλη τη μακρά διάρκεια του Βυζαντίου και σε όλη την μακρά διάρκεια της Οθωμανικής κυριαρχίας, πώς είναι δυνατόν εμείς να αμφισβητήσουμε την ύπαρξη Ελλήνων? Είναι τρομερό να λάβουμε υπόψη μας ένα πράγμα, ότι όπου και αν πήγαιναν σαν πουλιά με σπασμένα τα φτερά οι Έλληνες στο εξωτερικό, το πρώτο πράγμα που έφτιαχναν ήταν εκκλησία. Στην εκκλησία βάζανε πάνω ότι αυτό είναι κτίσμα Ελλήνων. Και αυτό σας λέγω, η πασίγνωστη εκκλησία, ο Άγιος Γεώργιος των Ελλήνων στην Βενετία. Αλλά και πρόσφατα που είχα επισκεφθεί την Κιβή και έχω γράψει ένα βιβλίο σχετικά, έτριβα τα μάτια μου όταν βρήκα σε ένα στενό σοκάκι εκκλησία του 1717 που λέγει «Ανεγέρθη υπό των Ελλήνων κατοίκων της περιοχής». Δηλαδή ήταν δυνατόν να υπάρχει Ελλάδα, να υπάρχουν Έλληνες εκτός Ελλάδος και να μην υπάρχουν στην Ελλάδα? Είναι αστεία πράγματα. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, αν μου επιτρέπετε και να μην θεωρηθεί τοπικισμός, στη λαϊκή παράδοση της Μάνης, της πατρίδας μου, υπήρχε η έκφραση. Αυτό προσέχτε, είναι από μυρολόι. Άρα δεν έχει να κάνει με σχολείο. Στη Μάνη δεν είχαμε κανένα σχολείο. Έλεγε η Μανιά της Αγία Γραμματή, μυρολογίστρα. Μη το έχουμε το φυσικό, απακοή και αγρικητά από τη Σπάρτη ήρθαση. Και στο περίφημο μυρολόι του Δυρού, που είναι ό,τι πιο διαλεκτό έχουμε κάτω στη Μάνη, λένε για τη μάχη του Δυρού, εκεί που επρότευσαν οι γυναίκες, όπου τροάδα ο πόλεμος. Σας παρακαλώ. Όπου τροάδα ο πόλεμος. Πώς ήταν δυνατόν αυτοί οι αγράμματοι άνθρωποι να ξέρουν τον Τροϊκό πόλεμο? Πώς ήταν δυνατόν ο αγράμματος Νικηταράς όταν στην πρώτη μάχη του Βαλτεσίου τρέπει η σφυγή τους Τούρκους τους λέει «Σταθείτε μωρέ Περσιάνοι να πολεμήσουμε»? Πώς ήταν δυνατόν ο Κολοκοτρώνης σε κάθε προσφώνηση? Σταθείτε μωρέ Περσιάνοι. Περσιάνοι, ναι, Πέρσες. Πώς ήταν δυνατόν ο Κολοκοτρώνης σε κάθε προσφώνησή του προς τα παλικάρια φωνάζει «Βρε Έλληνες, βρε Έλληνες, βρε Έλληνες»? Αν δεν ήταν Έλληνες, τότε κάποιοι θα έπρεπε να γυρίσουν το κεφάλι τους δεξιά και αριστερά. Και αφού μου είπατε για τη Θράκη, θα σας πω
το εξής. Η Επανάσταση δεν περιορίστηκε στο χώρο της Πελοποννήσου, της Κρήτης, των νησιών, της στερεάς Ελλάδος, της Θεσσαλίας, αλλά επεκτάθηκε και στην Ήπειρο, με αυτή την υπέροχη δράση των Σουλιωτών, επεκτάθηκε και στην Μακεδονία, 2 χρόνια επαναστατικά, δεν είναι παίξε γέλασε, επεκτάθηκε και στην Θράκη, και εδώ θα σας πω, σε μια ιστορία την οποία δεν ξέρω αν θα μπορέσω να τη βγάλω, την έχω έτοιμη, είναι μια τρίτομη ιστορία της Ελληνικής Επαναστάσεως. Έχω ειδικό κεφάλαιο για τη Θράκη. Θα αναφερθώ σε αυτά που πρώτα, ένας Κομιζόπουλος... Εγώ σας προτείνω δημόσια να τη βγάλουμε μαζί με τη Real News. Μακάρι από το στόμα σας... Σας το προτείνω δημόσια και μπορούμε να συζητήσουμε από αυτό. Από το στόμα σας και του Θεού το ους που λέγαμε έτσι κάποτε σε μια αρχαΐζουσα αργό. Λοιπόν, ένας Κομιζόπουλος ήταν εκ των πρωταγωνιστών της φιλικής εταιρείας. Μετά έχουμε το Χατζιαντώνη και τη Δόμνα Βυσβίζη, που το γλυπτό σύμπλεγμά του κοσμεί την κεντρική πλατεία της Αδριανούπολης, εκεί κοντά στο Φάρο. Έχουμε τον Κάρπο Παπαδόπουλο, ο οποίος ήταν το δεξί χέρι του Δυσένδρουσου και ο οποίος μας έχει δώσει και αξιόλογα απομνημονεύματα, όπου αποκαθίσταται και ο Βαρδακιώτης και ο Ανδρούτσος. Έχουμε ακόμη και κάτι το οποίο εκεί θέλω περισσότερο να σταθώ. Αντάρτικο κίνημα, το οποίο διατηρήθηκε επί μακρόν στον κόρφο της Κίμπρενας. Και για τον λόγο αυτό δεν έχουμε μετακίνηση τουρκικών στρατευμάτων από την πέραν του Εύρου περιοχή προς τον ελλαδικό χώρο. Και το κίνημα αυτό, δηλαδή το Αντάρτικο της Γκίμπρενας, με κατανοείτε υποθέτω, μας είναι εντελώς άγνωστο. Μάλιστα. Υπάρχουν συνεπώς πτυχές τις οποίες δεν έχουμε μελετήσει. Εγώ δεν θέλω να... Χρειάζεται να πούμε μερικά πράγματα τα οποία έχουν παραλείψει παλαιότεροι ιστορικοί γιατί δεν είχαν ευθύ σε φως. Κάποτε σε πολύ νεότερη εποχή βρήκα στα κρατικά αρχεία ένα έγγραφο συγκλονιστικό. Ότι οι γυναίκες από τη Φιλιππούπολη και από την Ανδριανούπολη ζητούν τη συνδρομή του Καποδίστρια γιατί είχαν εχμαλωτιστεί από τους Τούρκους στην πολιορκία του Μεσολογγίου. Καταλαβαίνετε επομένως το τι τράβηξε ο έρμος ο ελληνισμός στην δεκαετία που ξεκινάει η Επανάσταση 1821 μέχρι το 1829 που έγινε και η τελευταία μάχη σε διάφορες περιοχές. Σκεφτείτε ότι οι γυναίκες από τη Φιλιππούπολη και την Ανδριανούπολη εχμάλωτες είχαν οδηγηθεί μέχρι το Μεσολόγγι. Μάλιστα. Επομένως, ας είμαστε περισσότερο σεβαστικοί απέναντι σε ένα στίχημα, απέναντι σε ένα κίνημα το οποίο στίχησε 800.000 νεκρούς σε έναν ελληνισμό που έφτανε τότε γύρω στα 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τον ελλαδικό, το σημερινό ελλαδικό χώρο. Δεν αναφέρουμε σε αυτούς οι οποίοι χάθηκαν στη Μικρά Ασία. Από την Κωνσταντινούπολη σήμερα είχαμε 10.000 παγεσθέντες και μόνο τα Μοσχονήσια και το Αϊβαλί καταστράφηκαν κυριολεκτικά, αλλά και κάτι άλλο ακόμη. Αυτό το 21 δεν ήταν υπόθεση μόνο δική μας. Υπήρξε αφετηρία για την εθνική αφύπνιση και την εθνική αναγέννηση όλων των κρατών της Βαλκανικής και υπήρξε παράδειγμα προς μίμηση και για τους ευρωπαϊκούς λαούς. Το 1830 όλη η Ευρώπη σύεται κυριολεκτικά από επαναστατικά κινήματα για δημοκρατικές διεκδικήσεις ακολουθώντας το παράδειγμα των Ελλήνων. Κύριε Καργάκο, σας ευχαριστώ θερμά για την παρέμβαση, την οποία θεωρώ παρέμβαση αλλά και διδασκαλία από ραδιοφώνου. Σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά και τις ευχές μου και στους ακροατές σας. Θα επικοινωνήσω μαζί σας, διότι νομίζω ότι είναι εξαιρετική ιδέα το να εκδώσουμε την ιστορία σας μαζί με την εφημερίδα. Θα επικοινωνήσω μαζί σας. Το περιμένω. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα.